Στο σημερινό βίντεο μέσα σε 24 ώρες θα προσπαθήσουμε να δοκιμάσουμε όσες περισσότερες παραδοσιακές γεύσεις μπορέσουμε στο πανέμορφο Μιλάνο. Φυσικά θα βαθμολογήσουμε οτιδήποτε δοκιμάζουμε από το 1 έως το 10, θα σας ταξιδέψουμε μαζί μας και τέλος θα δούμε μαζί πόσο μας κόστισε όλο το ταξίδι. Φυσικά ξεκινήσαμε από την Piazza del Duomo, το κοσμοπολιτικό κέντρο της πρωτεύουσας του Ιταλικού Βορρά που προσφέρεται για βόλτα, εκλεκτά ψώνια, στιλάτη διασκέδαση και παρατήρηση των έργων τέχνης. Και μπαίνοντας μέσα στη μεγαλοπρεπή στοά της κοσμοπολίτικης γκαλερία Βιτόριο Εμμανουέλε, αρχικά θα παρατηρήσεις ότι έχει τη μορφή του σταυρού. Είναι τετραόροφη και η οροφή της είναι από γυαλί. Αποτελεί εμπορικό κέντρο όπου στεγάζει τους μεγαλύτερους οίκους ένδυσης, ρολογιών και γυαλιών ηλίου, όπως Rolex, Armani, Prada, Burberry, όπως και γκαλερί, εστιατόρια και μπαρ. Η ώρα είναι 10:30 και το καλύτερο και πρώτο πράγμα που μπορείς να κάνεις εδώ πέρα είναι να πιεις έναν παραδοσιακό εσπρέσο και να φας ένα ζεστό κρουασάν βουτύρου. Πάμε μέσα στην πρώτη καφετέρια που βρήκα, Science 1867. Μισά αγγλικά, μισά ελληνικά εννοείται. Μπαίνοντας μέσα, αρχικά σου σπάνε τη μύτη τα φρεσκοψημένα λαχταριστά κρουασάν βουτύρου, που βρίσκονται ακριβώς στο κέντρο μέσα σε μια ψωμιέρα μαζί με αφράτα pancakes και φρούτα του δάσους. Ενώ στο εσωτερικό του καφέ ρεστοράν θα δεις όλα τα τραπεζάκια του στρωμένα και περιποιημένα σε έναν ευρύχωρο χώρο, που διατηρεί την παράδοση και το πάθος της Ιταλίας εδώ και 150 χρόνια. Φυσικά εμείς επιλέξαμε να καθίσουμε στον εξωτερικό χώρο και συγκεκριμένα σε ένα τραπέζι ακριβώς δίπλα στην τζαμαρία, για να νιώσουμε το experience της γκαλερής στο 100%, παρατηρώντας τα μαγαζιά και τους χιλιάδες επισκέπτες της. Good morning. How are you? Fine, you? Where are you from? I'm from Greece. Oh, Calimera allora. Καλημέρα. Una razza e una faccia. Good morning. Good morning. Θα ήθελα παρακαλώ. No, I don't speak Greece. I know just few words because 9-time Cyclades holiday. Cyclades is very nice, yes. You like Can I it? help you? Of course. very, Syros, very nice. Mykonos, what? I make the tour. Paros, Naxos, Santorini, Ios. Paros is my Mykonos. favorite island. Paros Yes. is good. Paros maybe probabilities. I remember Paros Punta Beach. Maybe, Yes, I very work nice barman. memory. I work barman. I talk about 1990. You, I believe, no more. Yes, of course. Now, I want the best traditional breakfast. Okay, I give you some croissant and cappuccino, classic cappuccino. Of It's course, okay? of course. Thanks a lot. Sounds good. Okay. For two. For two. Okay, very nice. Hello. Thanks a lot. Πρώτα έφτασαν τα καφεδάκια με ένα υπέροχο αφρόγαλο και έπειτα ακολούθησαν και τα χρυσά φένια φρισκοψημένα κρουασάν βουτύρου που λαχταρούσα εξ αρχής. Αρχικά δεν είμαι λάτρης καθόλου του γάλατος στον καφέ, αλλά δεν γίνεται να έρθεις στην πόλη του καφέ και να μην δοκιμάσεις τον παραδοσιακό τους που είναι με πολύ γάλα. Ζεστός, γαλατένιος και έντονος στη γεύση του. Θέλει και λίγη ζαχαρίτσα μπορώ να πω, αλλά είναι αφρός. Τώρα η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Αρχικά το κρουασάν είναι χειροποίητο και φρεσκότατο. Παιδιά, δείτε λίγο. Λιώνει. Γεμιστό με μαρμελάδα. Η χαρά της γράμμωσης. Φυσικά δεν αποτελεί σε καμία περίπτωση ένα ολοκληρωμένο πρωινό, αλλά πολύ λαχταριστό έδεσμα και συνοδευτικό για κάποιον καφέ μέσα στη μέρα ιδανικά. Είναι πραγματικά άρρωστο. Η μαρμελάδα είναι με βερίκοκο και πιστεύω άνετα μπορώ να τρώω μια μέρα μόνο τέτοια κρουασανάκια. 9,5 στα 10 πανεύκολα. Και όπως βλέπετε το απόλαυσε και το κατευχαριστήθηκε και ο Τόπτζι επίσης. Τι είναι ζωή αδερφέ? Πόσο? 10. Έχεις κουράσει μας. 10, τέλος. Όσον αφορά το λογαριασμό. Okay, my friend, I bring the bill for our Italian breakfast. Is the classic cappuccino. Is €6 for each. It's good. It's For this nice. place? Yeah, it's very nice. And for you, you are kind. I know. And the €3 for the croissant. Okay, Amazing. it's very cheap, I believe. Yes. Because our restaurant is very old restaurant. Started 1867. Okay. Started with Galleria. Okay. And I many times that I'm working this and coming all world. Greece people, Russian people, Japanese people, all Yes. world. It's good, it's good. Okay, this is your bill, okay? Thanks a lot. Thank you so much, Efraristo, okay? Ευχαριστώ πολύ. Nice to meet you. Value. Amazing. 18 ευρώ λοιπόν. Νομίζω αξίζει πάρα πολύ τα λεφτά του. Δείτε που είστε. Περιποίηση, ευγένεια, ποιότητα. Εξαφανίστηκε. Κάναμε χάλια το σεμέν. Τέλειο. Χωρίς να θέλω να γίνομαι γραφικός, αλλά πάντοτε και παντού φυσικά αφήνουμε μπουρμπουάρ όταν είναι τόσο ευγενικοί και εξυπηρετικοί άνθρωποι και αγαπούν τη δουλειά τους. Και περπατώντας λίγα μέτρα πιο κάτω... Τώρα, ο μύθος λέει ότι αν βρεθείς στο κέντρο της γκαλερί και πατήσεις τους όρχες του Ταύρου και κάνεις 3 βούρες, πάμε όμως να βρούμε πρώτα το κέντρο, θα έχεις απεριόριστη τύχη. Η αλήθεια είναι ότι σκέφτηκα να ρωτήσω 2-3 τουρίστριες για το που βρίσκονται τα από αυτά του Ταύρου, αλλά τα αγγλικά μου και η περιγραφή που θα έκανα ίσως τις έφερνε σε δύσκολη θέση. Και γι' αυτό προτίμησα να τα βρω μόνος μου.
Βρήκαμε τον Ταύρο και όπως βλέπετε έχει πάρα πολύ κόσμο παντού εδώ γύρω και προσπαθούν και οι ίδιοι να αποκτήσουν λίγη από την τύχη. Θα μπούμε έτσι, το χαλάσουμε. Σε Έλληνες πέσαμε. Γεια σας. Τι κάνουμε? Όλα καλά? Ναι. Εκδρομή. Ισχύει αυτό με τον Ταύρο? Δίνουμε και πανελλήνιες, ευχόμαστε. Εύχομαι τα καλύτερα. Και εμείς τα ευχόμαστε. Για πάμε να δούμε εδώ με τον Ταύρο. Μεγάλη μπίζνα εδώ να αρχίσει κάποιος να κόβει εισιτήρια. Sorry, one moment. Έτσι, πώς γίνεται? Με τη στέρνω μέσα. Έτσι. Ω, 3, Είμαι πάρα πολύ τυχερός, δεν χρειάζομαι κι άλλα, αλλά... Πώς έκανα? Έκανα και 2-3 παραπάνω για να είμαι σίγουρος και ας ελπίσουμε σε αυτό. Thank you! Πάμε. Χορευτικά, εκλεκτή μόδα, πανάκριβα εστιατόρια, ιστορικά καφέ και ατελείωτο πήγαινε ντόπιων και τουριστών. Είναι αυτά που θα βρεις και θα συναντήσεις σίγουρα εκεί. Η ώρα είναι 12 και λίγο έξω από την καλερία είναι γεμάτο από μαγαζιά με φαγητό, κυρίως από πιτσαρίες. Όχι όμως οι πιτσαρίες παραδοσιακές που είδαμε στη Βενετία, στη Νάπολη και στη Ρώμη. Λίγο πιο εξελιγμένες όπως αυτή από το Σποτίνι, που ναι μεν είναι από το 1953 αλλά έχει αλλάξει εμφανισιακά, και πίσω μου έχει μία από την Νάπολη, έτος ιδρύσεως του 1994, και θα την επιλέξω επειδή τότε και γεννήθηκα. Πάμε. Το συγκεκριμένο στενό ήταν γεμάτο από μαγαζιά γρήγορου παραδοσιακού ιταλικού φαγητού, κυρίως από πιτσαρίες και σαντουιτσάδικα με ιταλικά λαντικά. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς μυρίζει. Πεθαίνω. Η βιτρίνα σκασμένη πραγματικά από φρεσκοψημένες πίτσες σε διάφορες γεύσεις και είχε μάλιστα ακόμη και με τηγανιτές πατάτες, γεμιστά πενιρλί και καλτσόνε που δεν ήξερες τι να πρωτοδιαλέξεις. Και φυσικά τυρένιες τηγανιτές μπαλίτσες που είναι άλλο πράγμα. Ένα κακό που έχω είναι να μπαίνω πάντα στις κουζίνες από τα μαγαζιά, αν μου το επιτρέπουν. Hello. Thanks a lot. Oh, amazing. Smell hungry. Πάμε. Hello my friend. What's up? Tradizionale? Yes. Amazing. Napolitano? Sì. Oh. Δείξε εδώ. Hello master. Amazing. Thanks a lot. Spagnola in Italy. What's your name? Natalia, nice to meet you. Nice to meet you. What's the best of all? The best. Yes. Ham and cheese is very good. Prosciutto. Prosciutto. Okay. This one. Okay. Thanks a lot. Πάμε, θέλει να μας δείξει την τέχνη του. Μουσικούλα ο μπρο εδώ. Και με πολύ αγάπη και μουσική άπλωνε τη φρέσκια σάλτσα ντομάτα στο ζυμάρι. Λάδωνε ελαφρώς, άπλωνε και ο πιτσαδόρος την έψινε σε ένα ηλεκτρικό φούρνο για λίγα μόλις λεπτά. Nice work, brother. Πάμε να πάμε. Πες μου ότι έχεις και subscribe. Δείξε λίγο να μου φτιάξεις τη μέρα εδώ στην πιτσαρία. Αρχικά είστε διακοπές? Έχουμε έρθει τώρα, σήμερα φεύγουμε. Φεύγετε, ωραία. Για δείξε λίγο το subscribe. Πώς σε λένε? Ηλίας, χάρηκα πολύ. Φοιτητές? φοιτητές. Τέλεια. Για έλα να δούμε λίγο εδώ. Φίλε, τα έχω δει όλα τα βίντεο σου. Χαίρομαι πολύ, ρε Και φίλε. μάλιστα το καλοκαίρι που πέρασε και μια περίοδο μόνος μου, τα βλέπα κάθε φορά, περίμενα να βγάλεις. Και είχες βγάλει και πολλά. Είσαι δύναμη. Πάμε Για έξω πάμε να λίγο. δεις γιατί δεν βγαίνεις. Θα πω σε ένα τυχαίο. Όχι, πες ότι είναι η γραφή. Ναι, το ξέρω. Λοιπόν, Και καμενάκι όλα εννοείται. χαίρομαι πάρα πολύ να έρχομαι μέχρι εδώ και να βρίσκω subscriber. Και ειδικά όταν είναι διακοπές. Φίλε, άκουσα τη φωνούλα και λέω κάτσε αυτό το ξέρω. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα, Φίλε. ρε φίλε. Να είσαι καλά. Να σε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Παιδιά, κάντε subscribe να φτάσουμε 300.000. Και πάμε να φάμε πίτσα. Θα φας εδώ? Θα φάω από εδώ, ναι, εννοείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εν τέλει βγήκα όχι με ένα κομμάτι, αλλά με 2 λαχταριστά με λεπτή και αφράτη ζύμη. Με 3 μάξι υλικά για να μην μπερδεύονται οι γεύσεις όπως λένε οι Ιταλοί. Αρχικά εκ πρώτης όψεως φαίνονται αρκετά λαχταριστές. Η μαργαρίτα κόστησε 4,40 και αυτή με το προσούτο 5 ευρώ. Πάμε να δοκιμάσουμε εννοείται πρώτα μαργαρίτα για να έχουμε 100% ολοκληρωμένη άποψη πίτσας. Την περίμενα λίγο πιο πλούσια, η αλήθεια είναι, αλλά μην ξεχνάμε ότι είναι και μαργαρίτα. Πολύ έντονη η σάλτσα ντομάτας. Θεωρώ ότι είναι 100% σπιτική. Δεν έχει πάρα πολύ κασέρι, γιατί είναι πιο πολύ το ζυμάρι και η σάλτσα ντομάτας. Απίστευτα γευστική και όπως ακριβώς μου αρέσει να τρώω την πίτσα. Να καίει και να έχει βγει μόλις από το φούρνο στάζοντας όλα τα υλικά της στο πιάτο. Τώρα, όσον αφορά το ζυμαράκι, εγώ προσωπικά το θέλω λίγο πιο ξεροψημένο, αλλά είναι φοβερή. Κάτι λιγότερο από 9 με τίποτα. Τώρα, αυτή με το προσούτο. Και όπως βλέπετε είναι σχεδόν 2 κομμάτια, παιδιά. Έχει τριμμένο κεφαλοτήρι.
Δαγκώνοντας το προσούτο σκάει με τη μία στον ουρανίσκο, αλλά ήθελε περισσότερο κεφαλοτήρι σίγουρα. Και φυσικά και ιδανική θερμοκρασία. Αρκετά καλή, αλλά προτιμώ την traditional και αυτή έχει κάτσει και λίγο, ενώ η άλλη έχει βγει εκείνη τη στιγμή. Οπότε ίσως και γι' αυτό παίρνει ένα πόντο παραπάνω. Σε αυτή μπορώ να βάλω ένα 8,1. Ενώ το Top G. Παρόλο που έχει κάτσει, είναι λίγο κρύα, αλλά για κρύα 10. Έχεις κουράσει με το 10 όμως. 10 με τόνο, μπρο. Συνεχίζοντας τη βόλτα μας γύρω από τα στενάκια της πλατείας, συναντήσαμε μικρά κομψά καφέ, μαγαζάκια με take away φαγητό και αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν οι μικρές καντίνες mini market, στις οποίες οι άνθρωποι έψιναν σε μια χειροποίητη ψισταριά κάστανα στα κάρβουνα και παράλληλα πουλούσαν σχεδόν οτιδήποτε μπορείς να βρεις σε ένα μπακάλικο της γειτονιάς. Τώρα, δεύτερη μέρα στο Μιλάνο, αυτό που έχω συμπεράνει είναι ότι σίγουρα αξίζει μια φορά στη ζωή σας να το επισκεφτείτε, γιατί πραγματικά είναι απίστευτο και συγκεκριμένη πλατεία μπορεί να έχει και εκατομμύριο κόσμο. Όπα. You okay? Οπότε, το μόνο που έχω να προτείνω εγώ είναι να μην κάνετε καμία απολύτως αγορά, γιατί τις ίδιες μάρκες σε οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου θα τις βρείτε και 3 φορές κάτω στην τιμή τους. 100%. Θα μπούμε μαζί σε κάποιο μαγαζί να αγοράσουμε κάτι για να δείτε και πόσο κοστίζει, έτσι. Κάτι απλό. Τι περιμένατε, ότι θα πάρω κανένα Rolex? QMO, βρακέ θα πάρω. Έτσι μπήκα μέσα και έψαχνα παντού γύρω μου για κανένα πρωτότυπο μποξεράκι. Μην γυρίσω και με ένα διαχέρια από την πιο εμπορική πόλη του κόσμου μέχρι που. I want this. This one, which size you want? XL? XL. I show you. Εξελάτε. Excel. Είδατε κοπέλα. Ξέρει. Ευγενικοί, εξυπηρετικοί και ως τώρα κυλούσαν όλα όπως έπρεπε. Yes. Πιτζάμας. Θα μας βάλει η κοπέλα μας πουλήσει πράγματα. Πιτζάμας, πιτζάμα. Yes. One pajama. Okay. So this one is perfect for the winter. Ναι, τώρα άντε να πω όχι εδώ. How much cost this? This one 59.90, 60. 60. Okay. These pajamas. This one is pajamas. This one you can use also for winter. I think this. You prefer this? Yes. Because you like it. Yes. You like I it. like also the other one. Okay. Φίλοι, κάτσε καλά, Excel. XL? I try. You want to can try? I am with you. Where are you from, guys? Greece. Greece. I'm from Sicily. Sicily. We are the same. Yes. Nice to meet you. Federica. Chris. Φεντερίκα λοιπόν από τη Σικελία, αν κατάλαβα καλά, και ο λόγος που θα πάρουμε και πιτζάμες. Δοκίμασα μόνο το επάνω φυσικά που μου άρεσε και πολύ το σχέδιο και βγαίνοντας. I think it's good. Θα ρωτήσουμε την κοπέλα μας. Άμα την βρούμε. You like it? It's okay? It's Yes. comfortable? Yes. You want to try double X? Maybe for here? I think one. It's better the one size small. Yes, yes. Αξίζει να σημειωθεί ότι με έκανε να νιώσω τόσο οικία νομίζοντας ότι ψωνίζω στο μοναστηράκι και σίγουρα όχι στο Μιλάνο. Okay. Yes. No, no. Thanks a lot. You're welcome. Thanks a lot. Okay, and you want to see something else? Because I have discount, 4+1. If you take 5 items, the Yes. cheapest price is for 3. You can mix all. No, because I don't have bags and this. I go. Also have some other boxer. Yes. Okay. What more? I have classic boxers like this with Okay. black model silk and Θα με other κάνει να boxers. δώσω ένα νεφρό. I show you. Okay. Δεν μ' αφήνω αυτό. Okay, good. Very nice. This one is my favorite. I take it. How much all? So 60 and 20, 120, and this one is 20. Okay, deal. Thanks a lot. Nice to meet you. Nice to meet you. So, Yes. okay. Thanks a lot. 120 ευρώ πήγαμε. Εντάξει, νομίζω μπορούσα να φύγω και με πιο λίγα πράγματα, αλλά ναι, αυτό είναι. Αυτά έχεις. Πού είσαι ρε Μπισμπυρίκο? Ίδιες είναι, οι ίδιες. Και να πού είσαι ρε φάτσα? Τι είναι ρε φάτσα? Τι είναι ρε? Amazing. Κάτι που η αλήθεια είναι ότι εκείνη τη στιγμή δεν ήθελα να δω καθόλου, αλλά παρόλα αυτά χάρηκα πολύ με τη χαρά του και την ανιδιοτελή αγάπη που προσφέρει αυτό το πλάσμα, με λίγα χάδια και λίγα γλυκόλογα που σίγουρα καταλάβαινε. Και αφού πήραμε πιτσαμούλες και μποξεράκια, έχουμε έρθει έξω από το Κεσαρίνο, το οποίο είναι ένα μαγαζί με χειροποίητα σάντουιτς από τα καλύτερα στο κέντρο, έτσι λένε τουλάχιστον, αν δεν δοκιμάσω δεν ξέρω. Και φυσικά έχει και Aperol Spritz, που είναι ένα από τα traditional ποτά που πίνουν καθημερινά οι Ιταλοί και το οποίο κοστίζει 4,5 ευρώ. Και όπως βλέπετε πίσω μου είναι γεμάτο από τουρίστες και με το ζόρι δεν θα βρούμε να κάτσουμε, θα πάρουμε στο χέρι, παρακαλώ, ένα σάντουιτς. Γκράθια. Πάμε.
Μπαίνοντας, περίμενα υπομονετικά στην ουρά και παράλληλα χάζευα τον χώρο, ο οποίος, αν και 100% τουριστικά διαμορφωμένος, έχει κρατήσει και κάποιες εμφανές νότες ιταλικού παραδοσιακού στοιχείου, όπως αυτά τα μπαστούνια από προσούτο και χοιρινά αλαντικά που κρέμονται από το ταβάνι. Ενώ η βιτρίνα του γεμάτη από ψιλοκομμένες φέτες διαφορετικών αλαντικών, έτοιμες να γεμίσουν τα φρεσκοψημένα ψωμάκια πανίνι και να σου προσφέρουν μοναδικές γεύσεις και αρώματα που δεν έχεις ξαναγευτεί. Και παρόλο της αναμονής, δεν άδειασε κανένα τραπέζι ούτε καν στο εσωτερικό του. Οπότε... Hello, two traditional sandwich. Crudo di Parma λεγόταν η επιλογή μας εν τέλει, ή αλλιώς Ζαμπόν Πάρμας. Όπου αρχικά έψιναν την πανίνι και έπειτα πρόσθεταν πέστο βασιλικού, βουβαλίσια μοτσαρέλα, ντοματίνια και μπόλικες φέτες από φρεσκοκομμένο προσούτο. Καπάκωναν, τύλιγαν σε ένα χάρτινο και καλά απόκομμα εφημερίδας και με μια χαρτοπετσετούλα στο σέρβιραν στο χέρι. Μύριζε πραγματικά υπέροχα και αρκετά έντονα. Αρχικά κόστησε 8,5 ευρώ. Δείτε πόσο τραγανή είναι. Από υλικά αρκετά πλούσια και πάμε να δοκιμάσουμε. Δαγκώνοντας σου σκάει κατευθείαν η γεύση του πέστο και του προσούτο, τα οποία ταιριάζουν μεταξύ τους εξαιρετικά. Πραγματικά απίστευτο. Ό,τι καλύτερο είχα φάει ως τώρα εκεί και αρκετά χορταστικό. Όποιος έχει σκεφτεί να βάζει πέστο μέσα σάντουιτς, respect από μένα, ό,τι καλύτερο. Μοτσαρέλα με το προσούτο, άνετα ο καλύτερος συνδυασμός σε σάντουιτς. Και όταν μιλάμε για μοτσαρέλα στην Ιταλία, μιλάμε για μπάφαλο. Θα προτιμούσα να ήταν φρέσκια και όχι περασμένη από το φούρνο η μπακέτα. Νομίζω έκατσε τέλεια. Τίποτα λιγότερο εκτός από το 9,5. Τώρα κάτι για το προσούτο. Είναι ένα ιδιαίτερο και πεντανόστιμο αλαντικό. Όμως, άμα το παρακάνεις σε σάντουιτς, σε πίτσα ή οπουδήποτε το χρησιμοποιήσεις, παιδιά, γίνεται ανυπόφορο και δεν τρώγεται με τίποτα το σάντουιτς, γιατί έχει ιδιαίτερη και πολύ έντονη γεύση. Και εδώ έχει ακριβώς όσο έπρεπε. Απόλαυσα και ευχαριστήθηκα το συγκεκριμένο σάντουιτς, ενώ ο Top G δεν έμεινε και πολύ ευχαριστημένος. Έχει κρυώσει. 7. Okay. Συνεχίσαμε τη βόλτα μας μπαίνοντας σε ένα πολυκατάστημα τύπου Άττικα της Αθήνας, με πανάκριβα μαγαζιά, πασίγνωστες κολόνιες, πανάκριβους οίκους μόδας, μοναδικές τσάντες απλησίας τιμής και... Παιδιά, αυτό το σεντούκι πίσω κοστίζει 45.000 ευρώ. Υπάρχουν άνθρωποι δηλαδή που κρατάνε σεντούκια και δίνουν 45.000 ευρώ για να το αγοράσουν. Ακραίο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να φύγουμε από εδώ. Απλό μπουφάν εκτός εποχής κοστίζει 1.250 ευρώ. Λεπτό full, αυτό εννοώ, εκτός εποχής. Αυτά πάντα μπορείς να το φοράς. Πουκαμισάκι 1.300 ευρώ. Μοδάτο. Good. Good. 25. Can I pay with card? Yes. Only card. Ωραία φίλε, ακραίο. Παιδιά, πίσω μου έχει ένα μηχάνημα, θα το πω, που έχει συλλεκτικά κομματάκια Ferrari σε μινιατούρες και μπορείτε να αγοράσετε αυτή τη στιγμή μόλις τα 25 ευρώ. Εννοείται θα πάρουμε. Αρχικά επιλέγεις το μοντέλο που θέλεις από την οθόνη αφής, έπειτα πληρώνεις και ένα ηλεκτρονικό κοντέινερ μεταφέρει το αυτοκίνητό σου στην έξοδο. Ακραίο, έτσι. Με μόλις 25 ευρώ. Φυσικά δεν έλειψε και μια επίσκεψη εντός του καταστήματος της Ferrari, όπου χάζεψα πραγματικά τα συλλεκτικά Φόρμουλα 1 κράνη και τις απίστευτες συλλεκτικές μινιατούρες των αυτοκινήτων. Τσάντες, γυναικεία ρούχα, αυστηρά σε κόκκινο και μαύρο χρώμα και με ένα μικρό υπόγειο μουσείο με πανάκριβα αντικείμενα της εταιρείας να κλέβουν την παράσταση. Και για να έχετε και μια μικρή εικόνα για τις τιμές, κάποιες μονοθέσιες μινιατούρες άγγιζαν ακόμη και τα 10.000 ευρώ. Τέλος, φορέματα υψηλής ραπτική, τσάντες και αξεσουάρ για κάθε τύπο γυναίκας. Και φυσικά και μεγάλη γκάμα σε αντρικό ρουχισμό και αξεσουάρ επίσης. Βγαίνοντας δυστυχώς, πέσαμε σε έναν τυπικό έλεγχο από μυστικούς αστυνομικούς. Και λέω δυστυχώς, όχι γιατί ήμασταν παράνομοι ή κρύβαμε κάτι, αλλά γιατί μας καθυστέρησαν μισή ώρα, προσπαθώντας να διασταυρώσουν τα στοιχεία μας. Τέλος, σταμάτησα μια τουρίστρια για να ρωτήσω για κάποια καλή περιοχή που αξίζει να επισκεφτούμε και να μοιραστούμε μαζί σας. Και αφού μου πρότεινε κάποια, μου εξήγησε παράλληλα πώς να φτάσω εκεί, επισημάνοντάς μου πολλές φορές μάλιστα να μην παίρνω ποτέ ταξί στο Μιλάνο, γιατί κοστολογούν πάρα πολλά χρήματα, ακόμη και μια απλή κούρσα κάποιων μέτρων. Και όπως βλέπετε, ακολούθησα κατά γράμμα τις οδηγίες της, πήρα το τραμ και μετά από λίγα λεπτά και λίγο περπάτημα ακόμη. Η ώρα είναι 4 και μόλις φτάσαμε στην Grande Naviglio, η πιο οικονομική περιοχή του Μιλάνο, εξίσου όμορφη, και οι ντόπιοι την παρουσιάζουν και την παρομοιάζουν ως την μικρή Βενετία. Εγώ θα έλεγα ότι μου μοιάζει περισσότερο με Ολλανδία, καθώς έχει αρκετό κρύο, πάρα πολύ ομίχλη, καναλάκι, γεφυράκι και πάρα πολλές επιλογές για φαγητό και διάφορα μαγαζιά με πράγματα για να αγοράσεις σε πολύ χαμηλές και οικονομικές τιμές. Όπως απέναντι έχει ένα
βιβλιοπωλείο με 1 ευρώ βιβλιαράκια, 5 ευρώ και πάρα πολλές επιλογές ακόμη. Πάμε να την εξερευνήσουμε και φυσικά να φάμε κάτι αμέσως. Και κάτι που πρέπει να θυμάσαι για όταν βρεθείς στο Μιλάνο είναι ότι τα εστιατόρια εκεί ανοίγουν σχεδόν όλα μετά τις 7. Και τα 100% παραδοσιακά και πιο γευστικά και προσεγμένα πιάτα θα τα φας σε μαγαζάκια μακριά από το κέντρο, που κλείνουν συνήθως το μεσημέρι στις 3-4 η ώρα. Εμείς για καλή μας τύχη και μετά από πολύ ψάξιμο μπορώ να πω, βρήκαμε ένα εστιατόριο, καφέ μπαρ παύλα εινοποιείο, και καθίσαμε για να απολαύσουμε ένα πλήρες γεύμα αυτή τη φορά. Φυσικά επιλέξαμε να καθίσουμε στο κρύο, τη θέα και την ησυχία, εφόσον είχαμε τα μπουφάν παρά την κλεισούρα και τη βαβούρα. Ciao my friend. Two traditional pasta. Okay. Carbonara? Carbonara. Yes. Yes. That's all. Yes, and one water. Still? Yes. Thanks a lot. Το παλικάρι ευγενέστατο μας σέρβιρε πρώτα το νερό και έπειτα τα ψωμάκια και λίγα κριτσίνια. Και μετά από λίγα μόλις λεπτά ακολούθησαν και οι καρμπονάρες, που εκ πρώτης όψεως δεν σου γεμίζουν το μάτι λόγω της ποσότητάς τους, αλλά φαινόντουσαν πεντανόστιμες και κόστησαν από 15 ευρώ. Αρχικά, φθηνή δεν τη λες σε καμία περίπτωση. Η ποσότητα είναι ποσότητα εστιατορίου, δεν χορταίνεις ούτε με έτσι στο Θεό. Και πάμε να ανακατέψουμε και να δοκιμάσουμε. Το κεφαλοτήρι πάρα πολύ λίγο και τα κομματάκια από τον γκουαντσάλε επίσης πολύ λίγα. Η πρώτη εντύπωσή μου. Φουλ κρεμόδες και τυρένια γεύση, παρόλο που δεν είχε πολύ κεφαλοτήρι από πάνω. Πεντανόστιμη, φρεσκότατη. Έλειωνε πραγματικά στο στόμα. Πάρα πολύ λαδερή, μπουχτιστική και το γκουαντσάλε τραγανό και καλοψημένο. Συνολικά το τραπέζι κόστησε 40 ευρώ. Μαζί με το νερό και το κουβέρ που αποτελείται από αυτά τα λίγα μπαγκιάτικα ψωμάκια. Και ένα καλό εστιατόριο φαίνεται από απλές μικρές λεπτομέρειες όπως το ψωμί. Και αν σου σερβίρουν αφράτο, φρέσκο και ειδικά ζεστό ψωμάκι, σίγουρα προσέχουν εξίσου και το φαγητό σου. Συνολική βαθμολογία 1,8 είναι καλά. Απολαύσαμε το πρώτο κανονικό μας γεύμα λοιπόν και παράλληλα καθίσαμε λίγο περισσότερο για να πάρουμε και μια ανάσα. Μαζί με την τιμή, ένα εφτάρι το παίρνει. Όπως καταλαβαίνετε, η περιοχή δεν έχει μόνο φθηνές επιλογές, αλλά και κανονικές εστιατορίου. Φυσικά, εφόσον την παρομοιάζουν με τη Βενετία, δεν θα μπορούσε να μην έχει μικρά καραβάκια για μέσα μαζικής μεταφοράς, τα οποία είτε μεταφέρουν τον κόσμο είτε το ταξιδεύουν χαζεύοντας τα μαγαζιά, τα κτίρια και τη διαδρομή μέσα στο κανάλι. Και όσο η ώρα περνούσε, έβλεπε σιγά σιγά τα μαγαζιά να γεμίζουν από κόσμο, ο οποίος απολάμβανε ένα ζεστό ρόφημα δίπλα από τις σόμπες και οι πιο τολμηροί κυρίως φοιτητές μια κρύα μπύρα ή ένα ποτό. Πριν σας δείξουμε και δούμε κι εμείς ένα δωμάτιο που έχουμε κλείσει εδώ πέρα, το οποίο κόστησε 200 ολόκληρα ευρώ, ήρθε η ώρα να καταναλώσω 2 σκουπ πρωτεΐνης της αγαπημένης μου Isolate σοκολάτας, η οποία θα με εξασφαλίσει γρήγορα και εύκολα γραμμάρια πρωτεΐνης με ένα απλό shaker του 1-1,5 σκουπ, όσο βάζει ο καθένας σας, και εννοείται θα τη βρείτε από gymbeam.gr με κωδικό έκπτωσης Γιαννέλης 5. Μην ξεχνάτε φυσικά να μου στέλνετε και την παραγγελία σας, γιατί κάθε μήνα κληρώνω ένα κουπόνι αξίας 100 ευρώ για να πάρετε οτιδήποτε θέλετε από το site. Έτσι με στηρίζετε και παίρνετε και έκπτωση. Cheers μάγκες και κουκλάρες. Το site έχει 6.000 διαφορετικούς κωδικούς προϊόντων. Υγιεινά σνακ, συμπληρώματα διατροφής, αθλητικό εξοπλισμό, πραγματικά τα πάντα. Τσεκάρετε το, σίγουρα χρειάζεστε κάτι και θα βρείτε σίγουρα αυτό που σας λείπει εκεί. London Hotel λοιπόν, στην καρδιά του Μιλάνο, το οποίο έκλεισα εκεί για να γλιτώσουμε την ταλαιπωρία και τις άσκοπες μετακινήσεις. Hello sir. Welcome to Hotel London, sir. Welcome. Reservation. Of course. Passport, please. Of course. Welcome, welcome. Thank you very much. Thank you. Thanks a lot. Thanks a lot. Passport, please, sir. Amazing. Thank you for a video, ο άνθρωπος. Είδατε κι άλλοι να μας αφήνει να τα γράψουμε. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Ο Έλληνας, πού με κατάλαβες. Name of reservation. Γιαννέλης Κουπέλης Ομόνια. Giannis Christos. Χρήστος Κουπέλης Ομόνια, it's Two people. yes. Second ID card. Second. Δώσε λίγο εσύ πάλι. You have a visit Ομόνια? Why? It's good. Yeah, I like it. Thanks a lot. Θα κάνω την Ομόνια και πάλι μεγάλη. Trust me. Hello. Το δωμάτιό μας βρισκόταν στο δεύτερο όροφο και το ξενοδοχείο ήταν πεντακάθαρο και πολύ προσεγμένο. Φτάνοντας στο δωμάτιό μας, ανοίξαμε την πόρτα με την καρτούλα. Και πάμε να δούμε τι πληρώσαμε 200 ευρώ λοιπόν. Αρκετά τίμιο μπανάκι εδώ πέρα. 2 κρεβατάκια μονά όπως ζήτησα. Έχεις και την επιλογή για ένα μεγάλο αν έρθεις με την κοπέλα σου ή τη φίλη. Και εντάξει, μια χαρά. Τηλεορασούλα, 200 ευρώ δεν τα αξίζει, αλλά είμαστε και πάρα πολύ κεντρικά, έτσι. Σε λίγο θα κατεβούμε και θα δείτε σε τι δρομάρα είμαστε και τι επιλογές έχει. Για φαγητό, για αγορά, φυσικά Μιλάνο είσαι και για άλλες κάποιες μικρές δραστηριότητες. Πάμε να δούμε τέλος την θέα. Δεν θα έχει. Κι όμως δεν έχει. Το μπαλκονάκι είναι μόνο για περιστέρια. Αυτά λοιπόν!
Φρεσκαριζόμαστε και πάμε να φάμε. Ένας τεράστιος πλακόστρωτος πεζόδρομος γεμάτος από εστιατόρια, μαγαζιά με ρούχα και Five Guys μπεργκεράδικο, που φυσικά δοκίμασα για να φτιάξω ένα γρήγορο short βίντεο για το Instagram αργά το βράδυ. Αν και είχε πολλές επιλογές με τοπικό παραδοσιακό φαγητό, δεν με ενέπνευσε το μέρος για να φάω εκεί και προτιμήσαμε να ξαναπάμε στη μία και πολύ αγαπημένη μας πλατεία του Όμο και να φάμε σε ένα τουριστικό εστιατόριο μεν, αλλά με απίστευτη θέα δεν. Νομίζω καλύτερη θέα δεν υπάρχει σε όλο το Μιλάνο για να φας. Πήρα κατευθείαν τον κατάλογο στα χέρια μου και έψαχνα κάτι με κρέας για να με χορτάσει και να συμπληρώσω φυσικά και κάποια γραμμάρια πρωτεΐνης ακόμη. Ριζότο μιλανέζε. Ossobuco. Traditional, right? This one. That's all. Thanks a lot. No. Το πιο παραδοσιακό μιλανέζικο πιάτο που υπάρχει. Για να καταλάβετε, όλοι κάθονται ανάποδα και βλέπουν τη θέα και εγώ πλάτη για να τη βλέπετε εσείς. Ελπίζω τουλάχιστον αυτό που θα φάω για μένα και για σας φυσικά να αξίζει τα λεφτά του. Γιατί πεινάω σαν λύκος πραγματικά και όλη μέρα τσιμπολογάμε και δεν τρώμε κάτι ολοκληρωμένο 100% σαν γνήσιο ιταλικό μιλανέζικο πιάτο. Καλή μου όρεξη. Συνοδευτικά πανατάκια λοιπόν. Εντελώς αχρίαστα. Τα οποία τίμησα λόγω της έντονης πείνας και μετά από λίγο... Thanks a lot. Αρχικά, εκ πρώτης όψεως φαίνεται φοβερό. Μυρίζει υπέροχα, γενναιόδορη ποσότητα, αλλά κόστησε και 39 ευρώ. 39 ευρώ ένα πιάτο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Θα ξεκινήσουμε με το ριζότο με το σαφράν. Πολύ βαρύ και γευστικό θα έλεγα. Το βράσιμο του νομίζω είναι τέλειο. Ούτε πάρα πολύ ομό, ούτε πολύ σκληρό. Νιώθεις έντονο και το βούτυρο. Και σε αυτό το σημείο θα τρίψουμε και λίγη παρμεζάνα. Γιατί ριζότο χωρίς παρμεζάνα δεν είναι ριζότο. Καλά δεν την έτριψα ακριβώς, αλλά ναι, ήθελε μπόλικη, η οποία το απογείωσε. Πανεύκολα 9,4. Τώρα θα δοκιμάσουμε το σιγομαγειρευμένο μοσχάρι που αποτελείται από κότσι και πρέπει να λιώσει. Πραγματικός σαφρός ή αλλιώς αληφή. Όχι απλά έλειωσε, εξαφανίστηκε. Δεν άφησα καμία μπουκιά να πάει χαμένη και αν τρογόταν και το κόκαλο θα το είχα φάει σίγουρα και εκείνο. Πολύ δυνατό πιάτο, πολύ καλή επιλογή. Και αν και το συγκεκριμένο Bistro καφέ, όπως λέγεται τα Batsy Bar, είναι 100% τουριστικό, έκανε ένα αριστούργημα για πιάτο. Και σε πολύ λίγο χρόνο. 9,5 στα 10 το μοσχάρι και θα απολαύσω. Και αφού αράξαμε για λίγο, στη συνέχεια φτάσαμε στο πιο όμορφο κατάστημα Starbucks ολόκληρου του κόσμου. Το οποίο βρίσκεται μέσα στο ιστορικό κτίριο Πόστε στην πλατεία Πιάτσα Κορντούσιο και θα μπορούσε κάλλιστα να ήταν και μουσείο. Το τρελό είναι ότι οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας και αν το επισκεφθείς, θα συναντήσεις μεγάλη ουρά από κόσμο που περιμένει υπομονητικά για να απολαύσει το ρόφημά του ή κάποιο παραδοσιακό αλμυρό σνακ ή γλυκό. Μπαίνοντας θα συνειδητοποιήσεις ότι δεν θυμίζει καθόλου τα καταστήματα που έχουμε συνηθίσει ως τώρα, αφού λόγω της αρχιτεκτονικής του κτηρίου και την έκταση των 2.300 τετραγωνικών μέτρων λειτουργεί ως ένα στολίδι στην καρδιά του Μιλάνου. Τελευταίο γεύμα για σήμερα δεν θα μπορούσε να μην ήταν γλυκό. Το συγκεκριμένο κόστησε 8 ευρώ, φαίνεται φρεσκότατο, η ποσότητα είναι γενναιόδορη θα έλεγα. Τα 8 ευρώ κάπως αρκετά, πάμε όμως να δοκιμάσουμε. Έλειωνε στο στόμα. Αφρός πραγματικά, νιώθεις πάρα πολύ έντονα τον καφέ, αλλά είναι απίστευτα ελαφρύ και μπορείς στην καθησιά σου να κατεβάσεις άνετα 3 τέτοια. Θα βάλω 8,5 γιατί το καλύτερο το έφαγα Βενετία, συγγνώμη. Και δεν νομίζω να υπάρχει καλύτερο. Και ο Imitation Top G. Τώρα μην μου την πεις, δεν μπορώ να μην βάλω 10 πραγματικά, στο λόγο μου. Δεκάρι σκέτο. Στο δρόμο προς το δωμάτιο και έχοντας σχεδόν τελειώσει μια πολύ γεμάτη μέρα με αρκετές νέες εμπειρίες, γεύσεις, γνωριμίες και βλέποντας παράλληλα νέα τοπία και μέρη που δεν έχω ξαναδεί ποτέ μου, θέλω να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, καθώς χωρίς το κανάλι μας δεν θα είχα επιχειρήσει να ταξιδέψω ποτέ εκτός της Ελλάδας. Και πλέον έχουμε επισκεφθεί μαζί ολόκληρη την Ιταλία και θα συνεχίσουμε εξερευνώντας όλο τον κόσμο. Και αυτό που σας προτείνω ανεπιφύλακτα είναι να εξερευνήσετε και να ταξιδέψετε κι εσείς ολόκληρο τον κόσμο. Καθώς τα χρήματα ξαναβγαίνουν, ο χρόνος όμως δεν γυρίζει ποτέ πίσω. Φόρεσα λοιπόν τις νέες μου πιτζαμούλες και όσον αφορά το δωμάτιο, παιδιά, ένα μαύρο χάλι. Αρχικά δεν δουλεύει το air condition και παίζει να είναι μέσα 50 βαθμούς. Τι να πω, ότι με το ζόρι μπορούμε να πάμε τουαλέτα και να χωρέσουμε. Έχουμε πάρει 2 φορές τηλέφωνο και καλά το φτιάχνει, αλλά δεν το φτιάχνει ποτέ. Δεν ξέρω, μήπως αν ανοίξουμε το παράθυρο και το αφήσουμε όλο το βράδυ ανοιχτό, σωθούμε. Τέλος πάντων, αυτά για σήμερα. Βαθμολογία για το δωμάτιο 200 ευρώ, είναι όλα αυτά.
4 στα 10. Εν τέλει κοιμηθήκαμε με ορθά ανοιχτή την μπαλκονόπορτα. Και μόλις σημέρωσε άρχισα να φτιάχνω ένα γρήγορο πρωτεϊνικό ρόφημα, βάζοντας απλά στο shaker νερό και 2 σκούπα Isolate Jim Beam πρωτεΐνη. Το ρούφηξα μόνο μιας και κατεβήκαμε στη ρεσεψιόν για να φάμε το πρωινό μας. Ο μπουφές παύλα πάγκος του μπαρ είχε τα απολύτως απαραίτητα όπως βλέπετε κι εσείς. Αλλά ήθελα επειγόντως καφέ, οπότε αποφύγαμε τη διαδικασία να βρούμε πρωινό σε κάποιο κοντινό καφέ brunch. Και καθίσαμε ήσυχα και αναπαυτικά στα τραπεζάκια του ξενοδοχείου. Και μετά από λίγο. Amazing. Thanks a lot. Παρακαλώ. Το συγκεκριμένο πρωινό κόστησε από 6 ευρώ και αποτελείται από ένα διπλό εσπρέσο και ένα φρέσκο ζεσταμένο κρουασάν και αντί για νερό ο Top G πήρε χυμό. Έχω νεράκι και πάμε να απολαύσουμε το τελευταίο μας γεύμα στο Μιλάνο. Πρώτα, για να έχουν ολοκληρωμένη γεύση και καθαρή και 100%, οι Ιταλοί, αυτό δεν το έκανα το πρωινό όταν αρχίσαμε, πίνουν λίγο νεράκι. Η σόδα. 1, 2, 3. Right. Και φυσικά μονορούφι. Αρκετά καλός. Κρουασάν θα ήθελα να αποφύγω, καθώς 3 μέρες εδώ που θα κάτσουμε η διατροφή μου έχει πάει άπατη. Οπότε το G να το δοκιμάσεις. Για 6 ευρώ, 10. 3 ευρώ αυτό. Είναι φρέσκο, μπρο. Κοίτα. Thank you, sir. You are welcome, sir. Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ. Come to Omonia. If you come Greece, come to Omonia. Sir, I try to come in Ammonia. Thanks a lot, my friend. Thanks a lot. Εσύ Τζετ! Κάτσε να σου δείξω φωτογραφία, περίμενε. Έλα ρε, σε να ξαναδεί ρε. Και ήρθατε Μιλάνο. Ναι, σε λίγο. Περίμενε πολύ την κάμερα. Καλά να περάσετε. Περίμενε για να έλεγα φωτογραφία. Έτσι, μπράβο. Ναι, εννοείται, θα βγούμε τα πάντα. Να δες, έλα. Έλα Δεν λίγο με να δεις. θυμάσαι. Έλα λίγο να δεις. Από το Παλιά, καλοκαίρι. Ιούνιο. Καλά, όχι πολύ παλιά, κάτσε. Ναι. Λοιπόν, το συνολικό κόστος είναι αυτό. Μου άρεσε πάρα πολύ το Μιλάνο, όμως προτιμώ Νάπολη και Ρώμη. Συμφωνείτε? Ναι. Γιάννελης. Ένα λεπτό. Οπότε, αν γουστάρετε και σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο. Like,